Καλησπέρα σας από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας του Πειραιά. Σε λίγα λεπτά θα γίνει το τζάμπολ του 12ου στην ιστορία τελικού κυπέλου Ελλάδος στο μπάσκετ ανάμεσα στον Άρη Θεσσαλονίκης και τον Πανελλήνιο. Αντιμέτωπες λοιπόν δύο ομάδες που έχουν στόχο το double. Φαίνεται παράξενο αλλά είναι αληθινό, γιατί ο Πανελλήνιος, ο ένας από τους δύο φιναλίστ, ήδη είναι πρωταθλητής της Α2 και από τη νέα περίοδο επιστρέφει στην Α1, ενώ ο Άρης είναι το μεγάλο φαβορί για τον τίτλο στην μεγάλη εθνική κατηγορία. Την ερχόμενη Τετάρτη στο Αλεξάνδριο θα αντιμετωπίσει τον Πανιόνιο στον τελικό των play-offs. Ήδη προηγείται με 2-0 νίκες και λογικά είναι το μεγάλο φαβορί για να προσθέσει άλλον ένα τίτλο στη συλλογή του. Όλα είναι έτοιμα όμως για να αρχίσει ο τελικός. Ο Άρης θα ξεκινήσει με την συνηθισμένη του πεντάδα: Παναγιώτης Γιαννάκης, Νίκος Γκάλης, Μιχάλης Ρωμανίδης που αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα τραυματισμού στο πόδι, όμως θα ξεκινήσει, Νίκος Φιλίππου και Βασίλης Λυπηρίδης. Ο Πανελλήνιος ξεκινάει με playmaker τον Αντώνη Σταμάτη, δεύτερο γκάρ τον Γιάννη Γιαννόπουλο, τον Βασίλη Ντάκουρη, τον Σταμάτη, τον Άλμπερτ Μάλαχ και τον Χρήστο Τσέκο. Για τον Τσέκο, που θα τον δείτε να πηδήσει σε λίγο στο τζάμπολ με τον Φιλίππου, αξίζει να πούμε ότι πριν από 2 χρόνια δεν είχε σχέση με τον μπάσκετ, ήταν αθλητής του ακοντισμού στον Ολυμπιακό, αλλά προτίμησε τον μπάσκετ. Γκάλης στην πρώτη επαφή με την μπάλα, Ρωμανίδης και το 2-0, το πρώτο καλάθι του τελικού από τον Μιχάλη Ρωμανίδη. Σταμάτης, Γιαννόπουλος, σουτ 3 πόντων, είναι σπεσιαλίστας και έχει το πανελλήνιο ρεκόρ. Ρωμανίδης, σουτ 3 πόντων και ο Άρης παίρνει το προβάδισμα με 5-3. Τσέκος που παίρνει την εσωτερική, κόβεται όμως από τον Φιλίππου, πάσα ευνηδιασμού για τον Γκάλη. Ο Γκάλης είναι ανίκητος σε αυτές τις περιπτώσεις και ο Άρης θα προηγηθεί με 9-3. Ο Σταμάτης κερδίζει την μπάλα, Ντάκουρης θα κάνει τον πάσιμο, κόβεται όμως από τον Λυπηρίδη. Στην κατοχή του Άρη μπάλα, Γιαννάκης γρήγορα στον Γκάλη. Αυτό στο Φιλίππου που έρχεται από τη θέση του τρέιλερ και ενώ μάλλον είχε την πρόθεση να καρφώσει, κόβεται από τον Τσέκο. Γιαννάκης, σουτ 3 πόντων, όχι με καλές προϋποθέσεις. Λυπηρίδης θα κερδίσει το rebound, κάνει το pivot και δίνει το προβάδισμα στον Άρη. Αυξάνει τη διαφορά στους 4 πόντους. Η μπάλα πάλι στον Άρη, δεν κατάφερε να τη συγκρατήσει ο Ντάκουρης. Γκάλης έκανε το screen ο Λυπηρίδης. Γκάλης κάνει εγκινήσει το σουτ και 13-7. Οι αποδοκιμασίες που ακούτε είναι γιατί έγινε ένα λάθος στο φωτεινό ταμπλό που έγραψε 2 καλάθια για λογαριασμό του Άρη. Σουτ 3 πόντων από τον Γιαννάκη. Ο Ντάκουρης αλλάζει με το Σταμάτη. Γιαννόπουλος που κάνει την προσποίηση στο Γιαννάκη. Αποφεύγει το κόψιμο του Φιλίππου. Ντάκουρης. Και νέο καλάθι, 16-14. Ρωμανίδης, Λυπηρίδης. Γκάλης, το jump shoot και 18-14. Γιαννάκης, πάσα backdoor για τον Γκάλη που την εκμεταλλεύεται όπως πάντα. Είναι η σπεσιαλιτέ των δύο παικτών. Και 22-14, πάσα ευνηδιασμού και φάουλ από τον Φιλίππου στον Ντάκουρη. Ντάκουρης, Σταμάτης, σουτ 3 πόντων και 22-17 που τον ανέκοψε αντικανονικά. Μάλαχ με πλάτη στο καλάθι, είναι δυνατός ο Ελληνοαμερικάνος και 24-19 από τον Άλμπερτ Μάλαχ. Γκάλης. Πάλι Ρωμανίδης γρήγορα στο Φιλίππου, jump shoot αυτός από τη γωνία και έρχεται ο Γκάλης έξυπνα να χωθεί, ο Γκάλης του 1-83. Λυπηρίδης, Ρωμανίδης, σουτ 3 πόντων και να ο Μιχάλης Ρωμανίδης που κάνει το 29-19. Γιαννόπουλος που κάνει το λάθος. Ο Γκάλης στον ευθυδιασμό προλαβαίνει την μπάλα και κάνει το 31-19. Γιαννόπουλος, Σταμάτης. Γιαννόπουλος, σουτ 3 πόντων. Ένα πολύ μακρινό τρίποντο, γύρω στα 7,5 μέτρα. Έγινε φάουλ εκεί από το Σταμάτη που δεν δόθηκε. Στον ευθυδιασμό Γιαννόπουλος, το καλάθι μετράει. 33-30 η
13 πόντοι έγιναν 3. Γιαννάκης, Γκάλης που κάνει το σούτ από πλάγια και 35-30. Γιαννόπουλος, Σταμάτης. Όλοι για το rebound, τελικά θα το κερδίσει ο Τσέκος που μόνος του πιο ψηλός από όλους. Μειώνει ακόμα περισσότερο για τον Πανελλήνιο σε 35-32 που έχει κάνει 4 κοψίματα μέχρι στιγμής. Σταμάτης και 35-34 ο Πανελλήνιος φτάνει στον πόντο σε απόσταση αναπνοής. Να δούμε πώς θα απαντήσει ο Άρης αυτό το ξέσπασμα του Πανελληνίου στα τελευταία λεπτά που κατάφερε να μειώσει τη διαφορά από τους 13 πόντους στον 1. Γκάλης ελεύθερος, δεν αστοχεί εκεί. 37-34, να επικρατεί εύκολα. Αυτή είναι η ομορφιά του μπάσκετ όμως και του κυπέλου. Γκάλης, έρχεται ο Φιλίππου και 39-34. Πάλι Δοξάκης θα κάνει το μπάσιμο. Έρχεται ο Ρωμανίδης με follow να κάνει το 41-34. Μένουν 5 δευτερόλεπτα, θα πρέπει να βιαστούν με ένα πλονζόν αυτοθυσίας από αυτά που συνηθίζει ο Γιαννάκης. Έκλεψε την μπάλα αλλά χωρίς αποτέλεσμα για τον Άρη. Μάλαχ μειώνει σε 41-36 ο Άλμπερτ Μάλαχ. Φιλίππου κλέβει προς στιγμήν ο Ντάκουρης. Γκάλης με αντίπαλο το Μάλαχ. 43-36 υπέρ του Άρη. Τσαπραλής κόβει εντυπωσιακά ένα τρομερό κόψιμο του Φιλίππου. Έχει κάνει 5 κοψίματα μέχρι στιγμής. Από το κλέψιμο του Γιαννάκη στον ευνηδιασμό ο Γκάλης και 47-38. Σταμάτης που κάνει τον πάσιμο. Ωραία άμυνα του Φιλίππου που αναγκάζει τον παίκτη του Πανελληνίου να αστοχίσει. Γκάλης κερδίζει το φάουλ από τον Γιαννόπουλο. 48-38 και 49-38 τώρα. Δοξάκης, μένουν 3 δευτερόλεπτα και πριν προλάβει ο Μιχάλης Ρωμανίδης να κάνει το σουτ, το ημίχρονο τελειώνει. Ο Άρης προηγείται του Πανελληνίου στον τελικό με 49. Με ένα νέο πρόσωπο ξεκινάει στην πεντάδα ο Πανελλήνιος, είναι ο βετεράνος Κίμωνας Κοκορόγιαννης. Είχε κάποιο πρόβλημα τραυματισμού, δεν ξεκίνησε από την αρχή. Κέρδισε το τζάμπολ ο Φιλίππου και ο Γκάλης στον πρώτο ευνηδιασμό κάνει τους πόντους του 28. Τσέκος που κάνει το μικρό μπάσιμο υπό την πίεση του Γιαννάκη. Από το Γιαννάκη μπάλα στον Γκάλη. Αυτό στο Ρωμανίδη, ωραία σιτ πάσα, την αξιοποιεί ο Ρωμανίδης και 53-38. Σταμάτης, Μάλαχ, βγαίνει ο Φιλίππου να κόψει αλλά ο Μάλαχ από το σημείο εκείνο που έδωσε την ιστορική πρόκριση στον Πανελλήνιο στον αγώνα με τον Παγκράτη, σχεδόν από το ίδιο σημείο. Γιαννάκης που κέρδισε το rebound και 56-40. Γιαννάκης σου 3 πόντων. Το δεύτερο τρίποντο του Παναγιώτη Γιαννάκη και το σκορ γίνεται 59-40. Παίζει σήμερα τον τρίτο του τελικό κυπέλου, ενώ έχει ένα μεγάλο ρεκόρ πρωτοφανές στα ελληνικά χρονικά, είναι για 55 αγώνες πρωταθλήματος συνεχώς αίτητος. Το παιχνίδι ξανάρχισε με τον Ντάκουρη και το Σταμάτη να προσπαθούν να αντεπεξέλθουν στην πολύ πιεστική άμυνα του Άρη, που τους έχει επιτρέψει να πετύχουν ένα μόνο καλάθι εδώ και 3,5 λεπτά. Έκλεψαν πάλι οι παίκτες του Άρη. Γιαννάκης, Γκάλης, κόβει ο Ντάκουρης, χρεώνεται όμως με φάουλ. Δοξάκης, κλέβει έξυπνα ο Κοκορόγιαννης, την μπάλα στην πάσα για τον Φιλίππου. Γιαννόπουλος, σουτ 3 πόντων. Δοξάκης, Φιλίππου. Ωραία προσπάθεια, πήρε την πρωτοβουλία ο Φιλίππου βλέποντας ελεύθερο το διάδρομο. Νέο rebound από τον Φιλίππου που είναι κυρίαρχος κάτω από τα καλάθια. Στον ευνηδιασμό ο Γκάλης που πετυχαίνει ένα δύσκολο καλάθι ανάμεσα σε 2 αντιπάλους. Πάλι Ρωμανίδης ανενόχλητος στο σουτ. Rebound από τον Κοκορόγιαννη, Σταμάτης και πάσα για τον Γιαννόπουλο. Ντάκουρης θα γυρίσει. Ωραία προσπάθεια και ένα ωραίο καλάθι από τον Βασίλη Ντάκουρη. Δοξάκης κάνει το σουτ 2 πόντων.
Το πρώτο καλάθι του Γιώργου Δοξάκη στον αγώνα, 66-47. Σταμάτης, κόβει ο Γιαννάκης εντυπωσιακά. Γκάλης στον ευνηδιασμό με αντίπαλο το Γιαννόπουλο. Ξεφεύγει ο Γκάλης και 71-47 το σκορ παίρνει πια πολύ μεγάλες διαστάσεις. Το δεύτερο ημίχρονο ανήκει αποκλειστικά στον Άρη. Έκοψε ο Γιαννάκης. Γκάλης μόνος του, φάτσα με το καλάθι. Αυτή τη φορά ο Ντάκουρης δεν τα καταφέρνει να κόψει και το σκορ γίνεται 73-47. Ο Γκάλης έχει πετύχει 35 πόντους. Θέλει 3 ακόμα για να σπάσει το ρεκόρ όλων των εποχών στους τελικούς κυπέλου, που το έχει ο συμπαίκτης του Παναγιώτης Γιαννάκης από το 1985, που μπήκε πριν από λίγο στη θέση του Κοκορόγιαννη. Γκάλης στον ευνηδιασμό αποφεύγει έξυπνα τον Ζαφυρόπουλο, στον οποίο ο κύριος Αγκαμίλης καταλογίζει και φάουλ. Ο Φιλίππου κέρδισε άλλο ένα rebound. Γκάλης, assist πάσα στο Φιλίππου, καρφώνει ο Φιλίππου για να ολοκληρώσει την πολύ καλή αυτή επιθετική προσπάθεια του Άρη από την πάσα του Γκάλη. Ο Γιαννάκης έκλεψε, έδωσε στο Δοξάκη, φεύγει ο Γιαννάκης στον ευνηδιασμό τώρα. Αποτυγχάνει όμως το lay-up. Γιαννόπουλος αμέσως το σουτ 3 πόντων, rebound από τον Φιλίππου που δεν έχει αντίπαλο. Γκάλης. Και 79-47 από τον Νίκο Γκάλη. Πανδρακλάκης. Μάλαχ. Φιλίππου κέρδισε την μπάλα, Δοξάκης, και είναι συνεχώς στον ευνηδιασμό ο Άρης. Πρόλαβε όμως να επιστρέψει τώρα ο Πανελλήνιος. Γιαννάκης που αφού είδε ότι δεν πέτυχε ο ευνηδιασμός, βγήκε έξω και έκανε το σουτ 3 πόντων. Σταμάτης, Γκάλης κάτω από το καλάθι, θα γυρίσει και 7 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος κάνει το 86-49. Έχει πετύχει 41 πόντους μέχρι στιγμής ο Γκάλης. Γκάλης με ταμπλό. Αρχίζει ο Γκάλης στις ποικιλίες τώρα. Πανδρακλάκης. Τον αναγκάζει ο Γιαννάκης να ξαναγυρίσει. Προσπαθεί να του κλέψει την μπάλα. Κλέβει ο Σταμάτης και φεύγουν δύο παίκτες του Άρη στον ευνηδιασμό. Ο Γκάλης θα κάνει το 90-51. Μάλαχ νικάει στον αέρα το Φιλίππου. Και εδώ μια παλιά δόξα του ελληνικού μπάσκετ. Ο Χάρης Παπαγεωργίου στα 34 του χρόνια θα παίξει έναν τελικό κυπέλου. 85 φορές διεθνής, 2 φορές πρώτο σκόρερ. Έκλεψε ο Σταμάτης που η άμυνα του Άρη κάνει ό,τι θέλει. Με το αριστερό το lay-up, με το αριστερό χέρι το lay-up του Γκάλη, 92-53. Έγινε το screen από τον Κατσίμπα. Πάσα στο Μάλαχ. Κόβει ο Φιλίππου, χρεώνεται με φάουλ και απειλείται με τεχνική ποινή από τον διαιτητή. Φιλίππου, να εδώ το πρώτο σουτ και το πρώτο καλάθι από το Χάρη Παπαγεωργίου. Γιαννάκης. Να το backdoor που γίνεται πραγματικότητα από το Γιαννάκη και τον Γκάλη, κάτι που συνηθίζουν να κάνουν. Και 160, κάτι που αναγκάζει τον κόσμο του Άρη να αποθεώσει τους παίκτες. Παπαγεωργίου, Γιαννάκης, σουτ 3 πόντων μπροστά στο Γιαννόπουλο και 103-62 από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Γκάλης, Παπαγεωργίου από τη γνώριμη θέση του, 105-63, 2 στα 2 Χάρης Παπαγεωργίου. 19 χρονών, έχει ύψος 2-6, θα μπει σε λίγο. Άλλο ένα καλάθι από τον Γκάλη. Σταμάτης, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Σταμάτης ανενόχλητος κάνει το 109-69. Έδωσε στο Τζιτάκη. Τζιτάκης πάσα ευνηδιασμού για τον Γκάλη. Αυτός κάνει ένα σπάσιμο της μέσης. Η μπάλα δεν μπαίνει στο καλάθι. ...110-69...
Ο Νίκος Γκάλης έχει πετύχει 52 πόντους. Κατσίπα στο rebound. Πανδρακλάκης. Γιαννόπουλος. Και έγινε το φάουλ. 110-70 από το Γιάννη Γιαννόπουλο που έχει πετύχει 22 πόντους.